άπλωνε υπάκουο το στόμα της στα γέμια. Μα η άλλη κλώτσαγε και ξαφνικά πιάνει και κομματιάζει με τα χέρια της το άρμα και τεινάζοντας τα χαλινάρια της αρπάζει το ζυγό μελίσσα και τον σπάει στη μέση. Ο γιος μου πέφτει χάμω. Στο πλάι του στέκει λυπημένος ο Δαρίος και ο Ξέρξης, βλέποντάς τον, από το κορμί του τραβά και σκίζει όλα του τα ρούχα. Αυτό το όνειρο είδα τη νύχτα και αφού σηκώθηκα τρέχω στο βωμό για να τιμήσω τους θεούς που απομακρύνουν το κακό. Μεγάλη χάρη τους. Και τότε βλέπω έναν αϊτό να φεύγει προς το χαμηλό βωμό του Απόλλωνα. Στέκομαι, φίλοι μου, άλλαλοι από το φόβο μου και αμέσως βλέπω ένα γοργό Κυρκινέζι να χυμά και με τα νύχια να μαδά το κεφάλι του αϊτού που είχε ζαρώσει χωρίς αντίσταση καμιά στο Κυρκινέζι. Πράγματα φοβερά, μα την αλήθεια. Όμως να ξέρετε, αν νικήσει ο γιος μου, θα έχει κερδίσει δόξα μεγάλη. Αν όμως δεν νικήσει, δεν δίνει λόγο σε κανένα. Αλλά άσωθη θα είναι και πάλι βασιλιάς σε αυτή τη χώρα. Μητέρα Βασίλισσα, με τα λόγια μας δεν θα δώσουμε ούτε κουράγιο ούτε φόβο. Πρώτα προσευχήσου στους θεούς και κέτεψέ τους αν είδες όνειρο φοβερό να το ξορκίσουν και όλα θα βγούνε σε καλό. Μετά πρόσφερε χοές στη γη και στους νεκρούς και από το Δαρείο τον άντρα σου ζήτησέ του να στείλει μόνο χαρές για σένα και το γιο σου. Ας γίνει ό,τι καλό και αυτά που θέλεις θα τα προσφέρω όλα στους θεούς και στους νεκρούς μου μόλις γυρίσω στο παλάτι μου. Όμως τώρα, φίλοι, πείτε μου, σε ποια μεριά της γης βρίσκεται εκείνη η Αθήνα? Μακριά στη Δύση, εκεί που βασιλεύει ο ήλιος. Και αυτή είναι επιθύμηση για θύραμά το γιος μου. Γιατί έτσι με αυτόν τον τρόπο θα βασίλευε στην Ελλάδα. Και έχουν οι εχθροί τόσο πολύ στρατό στις διαταγές τους. Τέτοιο στρατό που προκάλεσε μεγάλη συμφορά στους Μύδους. Από τα έγκατα της γης τους βγάζουν ασήμι. Ποιον έχουν βασιλιά και αρχιστράτηγο? Δεν λογαριάζονται δούλοι, ούτε υπήκοοι κανενός. Τότε πώς αποκρούν τις εχθρικές επιδρομές? Όπως και τότε που ρήμαξαν την λαμπρή στρατιά του βασιλιά Δαρίου. Νομίζω πως σε λίγο θα μάθεις. Να κάποιος έρχεται και